Σε έξαρση βρίσκεται το φαινόμενο της τηλεφωνικής απάτης. Οι επιτίδη, είτε με σκοπό την αλίευση δεδομένων, είτε την απόσπαση μεγάλων χρηματικών ποσών, έχουν βάλει στο στόχαστρό τους άτομα μεγάλης ηλικίας, τα οποία θεωρούν ότι μπορούν να ξεγελάσουν ευκολότερα. Η κόρη μου με τον άντρα της χτυπήσα σε αυτό, σε ατύχημα. Και χτυπήσα λέει, κάποια Αλβανέζα και είναι στο νοσοκομείο και θέλουν 60.000 ευρώ. Και πρέπει να τα δώσεις, λέει, για να πάνε στο νοσοκομείο, να δώσουν και αποζημίωση. Και λέω να έρθω, πού θα βρεθούμε, στο ξενοδοχείο, στο τάδε. Λέω, θα σε δώσω, λέω, άλλα 6 ευρώ, 6 ευρώ, αλλά πρέπει να βρεθείς και εσύ στο χοτέλ, στο ξενοδοχείο. Ναι, ναι, λέει, ναι. Παίρνω τηλέφωνο την κόρη μου, τίποτα υπάρχει, λέω, χτυπήρει αυτό. Όχι, λέει. Δεν υπάρχει τέτοιο, λέει. Ποιος σε πήρε. Πήρε και την είπε ότι ο γιος μου τράκαρε και χτύπησε ένα και στο νοσοκομείο και θέλει λεφτά. Για να... Και τρομοκρατήθηκε η γυναίκα μου, φώναζε κτλ. Ευτυχώς ήμουν και εγώ εκεί. Και τη λέω: σταμάτα, περίμενε. Λέω να την πάρω τηλέφωνο το γιο να δούμε που είναι. Ήταν στη δουλειά, ήξερα ότι στη δουλειά. Και σταμάτησε εκεί. Από τότε δεν μας ξαναπήρα γιατί άλλαξα και στο τέτοιο. Δεν, δηλαδή, αριθμοί οι οποίοι δεν είναι δεν εμφανίσιμοι δεν τους παίρνει το τηλέφωνο. Τι ζητούσε, τι την είπανε, πώς. Ζητούσε λεφτά. Δεν θυμάμαι τώρα το ποσό, αλλά ήταν αρκετά τα λεφτά. Ότι ήταν στο Ιπποκράτειο νοσοκομείο και αυτό που χτύπησε και τα λοιπά και έπρεπε οπωσδήποτε να γίνει εγχείρηση και έπρεπε να δώσουν λεφτά εκεί το γιατρό και κάτι τέτοια. Έλεγε ότι είναι και γιατρός αυτό. Ήταν στο νοσοκομείο, με είπε, στο Παπαγεωργείο. Ναι. Και λέει, ελάτε, λέει, λεφτά ζήτησε. Λεφτά. Πόσες σε ζήτησε. 15.000. Χαρακτηριστικό παράδειγμα για τις τηλεφωνικές απάτες είναι αυτό που πραγματοποιείται μέσω ενός αγνώστου αριθμού εξωτερικού που μας καλεί και από την άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής ακούγεται η εξιστόρηση ενός περιστατικού, συνήθως τροχαίου, όπου ένα μέλος της οικογένειας που καλείται, κυρίως το παιδί, βρίσκεται σε δύσκολη θέση και χρειάζεται άμεση οικονομική βοήθεια. Ακούς και ξέρεις τι γίνεται, λες και ακούνε τη φωνή του παιδιού. Από την τρομάρα και τα λοιπά, μου λέει ο Θόδωρος ήταν, ο Θόδωρος ήταν. Ποιος ο Θόδωρος, ο Θόδωρος είναι στη δουλειά του, ο Θόδωρος ήταν. Σκέψου στην Ελλάδα να πάρουν τηλέφωνο απάτη για να πάρουν λεφτά, 60.000. Ότι χτυπηθήκαν στο νοσοκομείο είναι και όλα αυτά. Σκοπός της κλήσης είναι το θύμα να αποκαλύψει τις προσωπικές και οικονομικές του πληροφορίες ή τους κωδικούς ασφαλείας του ή ακόμη και να μεταφέρει χρήματα στους απατεώνες. Άλλα από τράπεζες και από τέτοιες ώρες μη εργάσιμες έχουμε ακούσει πάρα πολλά. Δηλαδή και τηλεφωνήματα και σε παίρνουν από τράπεζα και τάχα ότι θέλουμε κάτι να σε ρωτήσουμε κτλ. Αλλά το κλείνουμε. Δεν... Τι παίρνει δηλαδή από την τράπεζα και τι ζητάνε. Διάφορα. Και μιλάμε για ώρες 6 ώρα το απόγευμα που οι τράπεζες είναι κλειστές. Δεν αναστατώθηκα γιατί ήμουν ενημερωμένος και λέω εντάξει ευχαριστώ, λέω θα έρθω. Η κόρη μου μου είπαν ότι χτύπησε. Οι αστυνομικές αρχές καλούν τους πολίτες να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί.